Φίλες και φίλοι του RadioNet, γεια σας. Σας καλωσορίζω στη σημερινή Εθνοφρένεια. Είναι ο Νίκος Οτζιώπας στο μικρόφωνο. Τετάρτη σήμερα, 27 Ιουλίου του 2016. Και δυστυχώς αναγκάζομαι από την επικαιρότητα να επανέλθω σε ένα θέμα το οποίο έχω δείξει πάρα πολλές φορές σε πολλές εκπομπές μου και από αυτή τη συχνότητα αλλά και από την αρθογραφία μου και αφορά στην τρομοκρατία, στην Ισλαμική τρομοκρατία. Βέβαια είχα προβλέψει και από αυτή την εκπομπή προημερών ότι η Ευρώπη ζει υπό καθεστώς φόβου, υπό το καθεστώς φόβου τρομοκρατικών χτυπημάτων. Γνωστοί οι τρομοκράτες πάντα προέρχονται από τον Ισλαμικό κόσμο ή έστω για να κάνουν τη χάρη σε μερικούς, η συντριπτική πλειοψηφία, αν όχι όλοι. Αλλά φίλες και φίλοι, εδώ που τα λέμε, όπως χειρίστηκε η κυρία Μέρκελ το προσφυγικό στη χώρα της, ανοίγοντας τα σύνορα το 2015 και κάνοντας διεθνές κάλεσμα σε κάθε Ισλαμιστή της γης να πάει εκεί, αυτά τα αποτελέσματα ήταν λίγο πολύ αναμενόμενα. Πέρασαν στη Γερμανία γύρω στα 1.100.000 άνθρωποι, λαθροπρόσφυγες, από το 2015 μέχρι σήμερα. Το 2016, από τον Ιανουάριο μέχρι σήμερα, παρίσφρησαν άλλοι 220.000. Σύνολο δηλαδή της οδιάς 1.320.000 λάθροψευτοπρόσφυγες, γιατί αυτός είναι ο σωστός όρος. Από όλο αυτό το λεφούσι κατάφεραν να βρουν απασχόληση μόνο οι 35.000. Ακούστε τώρα, όλοι οι υπόλοιποι, 1.285.000 δηλαδή, φυτοζωούν με τα λεφτά των Γερμανών φορολογουμένων. Τους πληρώνουν σύντηση, στέγαση, 300 ευρώ μηνιαίο στο χέρι, συν τα έπιπλα για το σπίτι τους, έτσι, επιπλωμένα τα σπιτάκια. Και ποιο είναι το ευχαριστώ? Τους σφάζουν στο γόνατο, φίλες και φίλοι. 4 χτυπήματα μέσα σε μόλις 6 ημέρες. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε βέβαια τον Τσίπρα, με τον οποίο δεν θα ασχοληθώ καθόλου. Είναι γνωστές οι θέσεις αυτής της κυβέρνησης όσον αφορά τους λαθρομετανάστες, με τα γελία επιχειρήματα του όλοι οι άνθρωποι είμαστε κτλ. Τους είδαμε τους ανθρώπους που σφάζουν κόσμο μέρα μεσημέρι. Μια έγκυο έσφαξαν προχτές στη Γερμανία. Έχουμε το Μητσοτάκη και με αυτόν θα ασχοληθώ σήμερα, και εκείνον τον απερίγραπτο τύπο, τον εντελώς εκτός τόπου και χρόνου, τον κύριο Κουμουτσάκο, να δηλώνει, φίλες και φίλοι, στην 23η Σύνοδο Κορυφής των Προέδρων των Κοινοβουλευτικών Ομάδων του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, που πραγματοποιήθηκε στις 20 Ιουλίου, να δηλώνει στις Βρυξέλλες όλα αυτά, να δηλώνει ο βουλευτής Β' Αθηνών και εκπρόσωπος τύπους της Νέας Δημοκρατίας, παρακαλώ, ο κύριος Γιώργος Κουμουτσάκος, αυτός ο άνθρωπος έρχεται να κυβερνήσει σε λίγο, ο οποίος ήταν μεταξύ των βασικών ομιλητών σε αυτό το συνέδριο, εκπροσωπώντας μάλιστα τον πρόεδρο του κόμματος, τον κύριο Μητσοτάκη, και αναφερόμενος στις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, επεσήμανε ότι πρέπει να κατεβάλουμε, λέει, κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε να εμποδίσουμε τα εθνικιστικά κόμματα να κεφαλοποιήσουν πολιτικά τον πανικό που δημιούργησαν οι τρομοκρατικές επιθέσεις, αλλά και τις ανησυχίες που γέννησε η προσφυγική κρίση. Η Ευρώπη ως κοινότητα δημοκρατικών κρατών χρειάζεται περισσότερο από ποτέ ενότητα, αλληλεγγύη και όχι κατακερματισμό των δυνάμεών τους. Φίλες και φίλοι, πίστευα μέχρι τώρα, γιατί η Νέα Δημοκρατία έχει καταντήσει δεύτερο κουκουέ με αυτό το ξύλινο λόγο της. Πίστευα τώρα ότι ο κύριος Αβραμόπουλος ήταν ο κατεξοχήν εκπρόσωπος του ξύλινου λόγου στη Νέα Δημοκρατία. Τώρα έχουμε κι άλλον. Έχουμε τον Κουμουτσάκο, ο οποίος δήλωσε επίσης ότι το προσφυγικό δεν πρέπει να ταυτίζεται με την τρομοκρατία. Καταλαβαίνετε τώρα ποιος είναι ο καημός του Κουμουτσάκου? Ο καημός του Κουμουτσάκου είναι πρώτον να μην ανέβουν τα εθνικιστικά κόμματα και δεύτερον να μην χαρακτηριστεί, να μην ταυτιστεί η τρομοκρατία με το προσφυγικό. Μητσοτάκης, για να πάμε και στον αρχηγό του τώρα, γιατί εκείνος δεν είναι καλύτερος, η σκέψη μας είναι, αυτό αμέσως μετά την επίθεση στο Μόναχο, έτσι, η σκέψη μας είναι στις οικογένειες των θυμάτων. Άλλη μια επίθεση εναντίον Ευρωπαίων πολιτών. Ας μην υπάρξουν άλλα θύματα απόψε. Ορίστε, φίλες και φίλοι, πώς θα λυθεί το πρόβλημα της τρομοκρατίας στην Ευρώπη, της Ισλαμικής τρομοκρατίας, επαναλαμβάνω, όταν η Νέα Δημοκρατία έρθει στα πράγματα. Το βρήκε ο Μητσοτάκης. Με τη σκέψη θα λυθεί. Και με την ευχή του.
Ελπίζω όχι την ευχή του πατέρα του. Έρμη Ελλάδα, ποιοι ετοιμάζονται να αναλάβουν τις τύχες σου και ποιοι θα πάνε στην Ευρώπη να ασχοληθούν με τους άλλους τους άχρηστους, τους Ευρωπαίους που κατάντησαν την Κυραιά Ήπειρο ξέφραγο αμπέλι. Και φυσικά έρμεο των τρομοκρατών. Φίλες και φίλοι, το προσφυγικό, το λαθρομεταναστευτικό στην ουσία, διότι περί αυτού πρόκειται, και όποιος δεν το έχει καταλάβει, να υπενθυμίσω ότι ο ένας σφαγέας Ισλαμιστής ήταν πρόσφυγας και έπαιρνε το περίφημο χαλτσφία, αυτό που σας ανέφερα στην αρχή, το 300 το μήνα, το σπίτι, τη σύντηση και την επίπλωση του σπιτιού βεβαίως. Καταλάβατε? Ο άλλος, ο οποίος στο Βίρτσμπουργκ μαχαίρωσε κόσμο, ήταν παιδί προσφύγων, το οποίο είχε υιοθετηθεί από γερμανική οικογένεια 2 εβδομάδες πριν τελέσει το έγκλημα. Και ποιο είναι το ευχαριστώ? Σφάζουν κόσμο. Γιατί κάποιος θεός τους είπε ότι αυτό πρέπει να κάνουν για να επιβάλλουν τη θρησκεία τους παγκοσμίως. Όποιος δεν το βλέπει, φίλες και φίλοι, είναι εκτός πραγματικότητας. Μελετήστε το Ισλάμ, μελετήστε το Κοράνι, μελετήστε ακριβώς τι τους λέει το Κοράνι να κάνουν από μικρά παιδιά. Τα τρομοκρατούν από μικρά παιδιά, τα μεγαλώνουν έτσι ώστε να γίνουν αυτό που βλέπουμε σήμερα, να γίνουν επιτυχημένοι τρομοκράτες. Στη Γαλλία αφήσαν το τζαμί και μπήκαν στη διπλανή εκκλησία και σφάξαν έναν 84χρονο, ο οποίος δεν μπορούσε καν να περπατήσει, ίσα ίσα που στεκόταν όρθιος. Αυτό είναι το Ισλάμ, φίλες και φίλοι. Και εδώ περιμένουμε από τον Κούλι, από το Μητσοτάκη, περιμένουμε από τύπους απίστευτους σαν τον Κουμουτσάκο να μας λένε τις διάφορες αρλούμπες τους και να αρνούνται να δουν τη φύση του προβλήματος. Φίλες και φίλοι, Νίκος Τζιόπας για σήμερα. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Ραντεβού την άλλη Τετάρτη, πάντα με Εθνοφρένεια. Μέχρι τότε να είστε καλά.